Θα μελετήσουμε την ευθύγραμμη ομαλή κίνηση χρησιμοποιώντας το tracker. Αφού ανοίξουμε το tracker πηγαίνουμε στο άνοιγμα, επιλογή αρχείου. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα βίντεο το οποίο έχει καταγραφεί στο Εργαστήριο Φυσικών Επιστημών Ζακίνθου. Πρόκειται για έναν υπαία που κινείται πάνω σε έναν αεροδιάδρομο. Θα πρέπει να ορίσουμε την αρχή και το τέλος στο κομμάτι του βίντεο που μας ενδιαφέρει. Για το σκοπό αυτό αφήνουμε το βίντεο να τρέξει μέχρι τη χρονική στιγμή που θα είναι η χρονική στιγμή 0. Το σταματάμε, δεξί κλικ πάνω στην μπάρα, ορισμός ως αρχικό καρέ. Το ίδιο θα κάνουμε και για το τελικό σημείο. Αφήνουμε το βίντεο να τρέξει μέχρι το τελικό σημείο. Το σταματάμε, δεξί κλικ, ορισμός ως τελικό. Παναφέρουμε το σώμα στην αρχή του θέση πλέον στο κομμάτι του βίντεο που επιλέξαμε. Εν συνεχεία ορίζουμε ράβδο βαθμονόμησης. Θα πρέπει να έχουμε σε κάποιο σημείο μετρήσει σε οποιαδήποτε περιοχή του βίντεο ένα συγκεκριμένο μήκος. Εδώ έχουμε μετρήσει 1 μέτρο πάνω στον αεροδιάδρομο. Το σημειώνουμε. Τοποθετούμε τον άξονα χ-τόνος. Έχει και άξονα ψ, εδώ δεν μας ενδιαφέρει, η κίνηση εξελίσσεται μόνο στον χ-τόνος άξονα. Εν συνεχεία ορίζουμε νέο σώμα, το υλικό σημείο που υποτίθεται ότι είναι αυτή η μαύρη βούλα. Μπορούμε να το μετονομάσουμε, θα του δώσουμε το όνομα black spot. Και μετά πάμε στον ιχνηλάτη. Ακριβώς δίπλα στην τροχιά είναι ο ιχνηλάτης. Αν θέλουμε μπορούμε πατώντας το Shift να ορίσουμε εμείς τις θέσεις της μαύρης κοιλίδας. Μία-μία. Αυτό παίρνει και χρόνο και συνήθως δεν είναι τόσο πετυχημένο. Οπότε ας κάνουμε μια διαγραφή σε όλα αυτά. Μπορούμε εναλλακτικά να πατήσουμε Ctrl Shift και πάνω στη μαύρη κοιλίδα. Εδώ βλέπουμε ότι έχει φωτογραφίσει ουσιαστικά αυτή την ιδιαιτερότητα πάνω στο χαρτί και θα την παρακολουθήσει αυτόματα από την αρχή μέχρι το τέλος του βίντεο. Οπότε πατάμε έρευνα, βρίσκει μόνος του τις θέσεις της κοιλίδας πάνω στην κίνηση. Αν σταματήσει σε κάποιο σημείο πατάτε αποδοχή. Εδώ δεν χρειάστηκε. Ολοκληρώθηκε η καταγραφή των θέσεων. Οπότε βλέπουμε τη γραφική παράσταση του χ σε συνάρτηση με τον χρόνο, των θέσεων δηλαδή της μαύρης κοιλίδας σε σχέση με τον χρόνο. Δεν μας ενδιαφέρει ο άξονας ψ στην από κάτω γραφική παράσταση, θα επιλέξω β, οπότε θα μου δώσει εδώ τις ταχύτητες όπως τις έχει υπολογίσει αυτός με βάση το από πάνω διάγραμμα, προφανώς με τοπικές κλίσεις. Θα κάνουμε ανάλυση σε αυτά τα διαγράμματα. Πάμε λοιπόν δεξί κλικ πάνω στο πάνω διάγραμμα, ανάλυση, και στην ανάλυση θα ορίσουμε ότι η καμπύλη προσέγγισης είναι ευθεία και για τη μέτρηση θα ζητήσουμε την κλίση. Οπότε εδώ υπολογίζει την κλίση. Από κάτω έχει γράψει μια εξίσωση, την α συν β, όπου το α προφανώς είναι η κλίση, την υπολογίζει 0,62 περίπου. Αν κάνω λίγο δίπλα βλέπουμε ότι έχει υπολογίσει και κάποιο σφάλμα, αλλά στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ μικρό. 0,625 περίπου υπολογίζει την ταχύτητα, ενώ το β δεν είναι απόλυτα 0, προφανώς δεν βλέπει ως ακριβώς 0 τη θέση από την οποία ξεκίνησε το σώμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην προκειμένη περίπτωση υπολόγισε από την κλίση την ταχύτητα. Μπορούμε να πάμε να βρούμε και τοπικές κλίσεις, τις οποίες τις διαβάζουμε σε αυτήν εδώ την κίτρινη λεζάντα που έχει από κάτω, ή αν πατήσουμε Shift και S, τότε απλώνει την ευθεία προσέγγισης πάνω με βάση την κλίση στο σημείο που έχουμε το χέρι εδώ σε όλη τη γραφική παράσταση και μας δείχνει τις διαφορετικές προφανώς κλίσεις που υπολογίζει ανάλογα με τη θέση του κέρσορα. Εμείς μπορούμε να δούμε ότι όλες κυμαίνονται γύρω στο 0,63 που είναι και η ταχύτητα την οποία υπολόγισε. Εάν πάμε πίσω στη γραφική παράσταση δηλαδή της ταχύτητας και κάνουμε δεξί κλικ, ανάλυση, τότε θα έχει προσθέσει και την ταχύτητα στη γραφική παράσταση. Από εδώ λοιπόν μπορούμε να βλέπουμε τη γραφική παράσταση είτε του χτ
είτε του VT. Εάν πάρουμε τη μέση τιμή, και πώς θα πάρουμε τη μέση τιμή, μπορούμε να επιλέξουμε τις τιμές πάνω στη γραφική παράσταση και να ζητήσουμε από τα στατιστικά στην ανάλυση να μας βγάλει τη μέση τιμή. Εδώ βλέπουμε ότι η μέση τιμή είναι 0,6249. Πάλι περίπου ίδια με εκείνη την ταχύτητα την οποία υπολόγισε από την κλίση της γραφικής παράστασης. Να προσέξουμε ότι εδώ υπάρχουν δύο άστοχα σημεία, τα οποία προφανώς οφείλεται σε μια κακή μέτρηση που έχει κάνει στα πρώτα βήματα στην έναρξη της κίνησης. Είναι πολύ καλή γραφική παράσταση σε σχέση με την μελέτη ευθύγραμμης ομαλής κίνησης. Αν θέλει κάποιος μπορεί να αντιγράψει τιμές από εδώ, πάρει ένα τμήμα, όποιο θέλει, να τις αντιγράψει, κάνουμε δεξί κλικ, αντιγραφή περιεχομένων όπως διαμορφώθηκαν και να ανοίξει ένα φύλλο Excel, στο οποίο να μεταφέρει αυτές τις τιμές και να κάνει εδώ γραφική παράσταση πηγαίνοντας στο εισαγωγή, διασπορά. Εδώ βλέπουμε πάλι πως έχει κάνει την γραφική παράσταση χιτέ. Πάμε δεξί κλικ, μορφοποίηση γραμμής τάσης, προβολή εξίσωσης και βλέπουμε ότι και εδώ έχει υπολογίσει μια ταχύτητα με βάση τα δεδομένα που πήραμε 0,66 περίπου μέτρα ανά σεκόντ. Μια καλή μελέτη ευθύγραμμης ομαλής κίνησης μπορεί βεβαίως να επεκταθεί και σε επιταχυνόμενη κίνηση όπως και σε οριζόντια βολή ή άλλες κινήσεις.